Ο Θίασος αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες κινηματογραφικές παραγωγές του Θεόδωρου Αγγελόπουλου. Για να γυρίσει το Θίασο, έψαχνε μία παλαιότερη Ελλάδα, ανέπαφη ακόμη από ό,τι μοντέρνο της εποχής. Σταθμός αναφοράς της ταινίας είναι το Αίγυο. Η ταινία ξεκινά στο Αίγυο και τελειώνει εκεί με ένα πανομοιότυπο πλάνο το 1952 με την επιστροφή του Θιάσου εκεί. Στη συνέχεια περνάμε στο Χάνι των Ιωαννίνων, όπου γυρίστηκαν δύο πολύ σημαντικές σκηνές του Θιάσου, όπως αναφέρει παρακάτω Θεόδωρος Αγγελόπουλος. Το Χάνι της Αναπαράστασης σε έγχρωμο. Εκεί γυρίσαμε τις 4-5 μεγάλες εκράνες που είναι ο Θίασος που φτάνει στο Χάνι, η πρώτη πρόβα που κάνει στην αυλή. Η νύχτα που η Ηλέκτρα ανακαλύπτει τη μητέρα της να κάνει έρωτα με τον Αίγιστο. Η άλλη μέρα το πρωί που φτάνει ο Ορέστης με άδεια από το στρατό, συναντάει τη μάνα του, τον πατέρα του, την αδελφή του και ορισμένες μικρές σκηνές σχέσεων ανάμεσα στα διάφορα αυτά πρόσωπα. Μία από τις πιο σημαντικές σκηνές του Θιάσου έχει γυριστεί στα ζαγοροχώρια στην Ήπειρο. Οι πρωταγωνιστές, τραγουδώντας το «Γεια ξεμπόρε», διασχίζουν το βουνό και τα πλάνα του Αγγελόπουλου μας δείχνουν το χιονισμένο βουνό απέραντο και απομονωμένο. Αυτό που είναι πιο σημαντικό είναι το ίδιο το τοπίο. Όπου το τοπίο είναι σαν ένας πρωταγωνιστής. Θυμηθείτε τη σκηνή που οι ηθοποιοί ανεβαίνουν στο βουνό για να φτάσουν στην πλατεία ενός χωριού που βλέπουν τους κρεμασμένους στην πλατεία τραγουδώντας το «Γεια ξεμπόρε» μέσα στο χιόνι. Επιμένουν πάνω στο ίδιο το τοπίο, στο βουνό, σε αυτή την αίσθηση που δίνει. Και μέσα από το χαρακτηριστικό «Γεια ξεμπόρε» περνάμε στο καφενείο της Άμφισσας. Το καφενείο στην Άμφισσα. Το καφενείο με το όνομα Πανελλήνιων, το οποίο φιλοξενεί τις περισσότερες σκηνές του Θιάσου, αποτελεί χώρο σταθμό, καθώς όλες οι θεατρικές πρόβες και παραστάσεις που έδωσε ο Θίασος γυρίστηκαν εκεί. Αν λίγο στις διάφορες συνεντεύξεις που έχει δώσει κατά καιρούς ο Θεόδωρος Αγγελόπουλος, θα δούμε ότι πολλές φορές μιλάει για την Ελλάδα, αλλά όχι με τον τρόπο με τον οποίο εμείς την αντιλαμβανόμαστε, αλλά την βλέπει σαν έναν προνομιακό τόπο. Τι σημαίνει δηλαδή αυτό? Σημαίνει ότι βρίσκει συγκεκριμένους χώρους οι οποίοι να μπορούν να το χρησιμεύσουν για να βγάλει κάτι βαθύτερο που θέλει για την ίδια τη χώρα. Και όχι αυτή την εικόνα που μπορεί να έχουμε με μια πρώτη ματιά. Πράγματι, πολλές φορές επίσης έχει τονιστεί ότι μα γιατί ο Αγγελόπουλος γυρίζει τις ταινίες του χειμώνα, γιατί βρίσκει αυτά τα ερειπωμένα χωριά, γιατί πηγαίνει σε όλα αυτά τα μέρη τα οποία δείχνουν μια εγκατάλειψη, μια φθήνουσα έτσι όψη. Και η απάντηση πάντα είναι ότι ο Αγγελόπουλος αναζητάει ένα εσωτερικό τοπίο, ένα εσωτερικό τόπο. Δεν αναζητάει τον τόπο με την εμφανή του μορφή. Παραδείγματος χάρη, στην Αναπαράσταση, που ήταν η πρώτη του ταινία, που είναι τοποθετημένη πάνω σε ένα ορεινό χωριό στην Ήπειρο, εκείνος
χρειάστηκε να ταξιδέψει μέχρι εκεί και να γνωρίσει μια καινούρια χώρα, μια άλλη χώρα που δεν την ήξερε, όπως έλεγε επίσης σε κάποιες συνεντεύξεις. Αυτή η άλλη Ελλάδα είναι μουντή, είναι βροχερή, είναι μια Ελλάδα η οποία δεν έχει έντονα χρώματα. Είναι μια Ελλάδα η οποία ζούσε, τουλάχιστον για τον τρόπο με τον οποίο εκείνος έβλεπε τα πράγματα, κάτω από μια διαφορετική διάσταση από αυτή του καλοκαιριού, της ξενιασιάς κτλ. Επομένως, ο Θίασος, που έτσι κι αλλιώς είναι η κατεξοχήν ταινία ταξίδι στην Ελλάδα, ένα ταξίδι κατά μήκος και κατά πλάτος της χώρας. Η ταινία γυρίστηκε σε πάρα πολλά μέρη, στην Πελοπόννησο, στην Ήπειρο, στη Στερεά Ελλάδα, στην Θεσσαλία, σε πάρα πολλά μέρη. Άρα ήταν και μια ευκαιρία να ξανακοιτάξει μέσα από το φακό του τις εικόνες της Ελλάδας που έβλεπε. Και οι εικόνες που έβλεπε είναι αυτές που μας δείχνει στην ταινία τελικά. Βρισκόμαστε στη Λευκάδα. Η σκηνή της απελευθέρωσης γυρίστηκε στο παλαιό βενετσιάνικο κάστρο. Ο Αγγελόπουλος χρειαζόταν ένα χώρο λίγο απομακρυσμένο από μια πόλη, η οποία φαίνεται στο βάθος, και η μόνη σύνδεση του κάστρου με την πόλη αυτή γίνεται μέσω μιας γέφυρας 400 μέτρων, χτισμένη πάνω σε μια λιμνοθάλασσα. Στο κάστρο έχουμε 4 πλάνα που δηλώνουν 4 δράσεις, όπως συγκεκριμένα αναφέρει ο Θεόδωρος Αγγελόπουλος. Πρώτη δράση. Ο λαός που ξεχύνεται μέσα στην αυλή του Μεγάλη Αυλή του Κάστρου, γιορτάζοντας την απελευθέρωση, παρασέρνοντας τη σημαία και πετάκοντας την έξω από το κάστρο. Δεύτερη δράση, Γερμανοί που απομακρύνονται στο βάθος. Τρίτη δράση, αντάρτες που έρχονται από την αριστερή μεριά, από τη μεριά της Αμμουδιάς. Τέταρτη δράση, αντάρτες που μπαίνουν, άλλοι αντάρτες που μπαίνουν μέσα στο κάστρο, ανώνονται με τον κόσμο και γιορτάζουν μαζί την απελευθέρωση. Τέλος, περνάμε στην Ξάνθη, όπου έχει γυριστεί ένα μεγάλο μέρος των σκηνών της ταινίας, όπως είναι η γιορτή των Χριστουγέννων του 46 με την είσοδο των κομμουνιστών. Στην παλιά σου φωλιά βασιλιά, ο λαός σου εσένα ζητά, γύρνα ξανά. Κι όταν θα βρεις, κουκουέδες με τον δεν θα βρεις, εθνοφύλακες θα νευρούν, γύρνα ξανά. Αυτοί ήταν οι βασικότεροι τόποι που επέλεξε ο Θεόδωρος Αγγελόπουλος για να γυρίσει το Θίασο. Τόποι από όλη την Ελλάδα που είχε επισκεφθεί ο ίδιος και τους είχε αγαπήσει.